τονίσω ότι είμαστε υποψήφοι, ούτε εκλεγμένοι είμαστε, ούτε πιστεύουμε ότι οι εκλογές έχουν περάσει, οι εκλογές είναι μπροστά μας. Ζητάμε από τους πολίτες της Αττικής, υπό την καθοδήγηση και την παρέα, το λέω με μεγάλο σεβασμό, του Γιάννη του Δημαρά, την ψήφο των πολιτών της Αττικής. Γνωριζόμαστε μεταξύ μας όσον αφορά το ήθος μας, την αξία μας, την όποια προσφορά μας σε αυτό που λέγεται πολιτική, αυτοδιοίκηση, είτε πρώτου είτε δευτέρου βαθμού, είτε σε εθνικό επίπεδο. Θέλω να πω ότι θα είναι μία μάχη και είναι μία μάχη που γίνεται πάνω απ' όλα για τον τόπο μας, γίνεται για τους συμπολίτες μας. Θα ήθελα σήμερα να συστηθούμε και να παρουσιαστούμε ο καθένας χωριστά. Θα ήθελα από τον κύριο Δημαρά να πει κάποια λόγια εισαγωγικά για να συζητήσουμε κι εμείς κάποια άλλα πράγματα τα οποία ενδεχομένως να μην χρειάζεται να είναι εδώ ο κύριος Δημαρά. Νιώθω ότι είναι ξεχωριστή ημέρα, η στιγμή και η τιμή. Να είμαστε όλοι μαζί. Και από αυτές τις εκλογές θα αναδειχθούν οι αιρετοί εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης, πρώτου και δευτέρου βαθμού. Θα αναδειχθεί, κατά τη γνώμη μου, η μεγάλη ανάγκη που έχει η κοινωνία να πει ένα μεγάλο παρόν και να μην αγνοείται από τις παρέες των εξουσιών, όποιες και είναι αυτές, μεγάλες είναι μικρές. Επιθυμώ επίσης να σας πω ότι είναι εξαιρετικά τιμητικό που πιστεύετε σε αυτή την προσπάθεια, την οποία ξεκινήσαμε μερικοί μουρλοί και συμπληρώθηκαν περισσότεροι μουρλοί. Αλλά είναι πάρα πολύ ωραία ιστορία. Και θα πάρουν μήνυμα. Θα καταλάβουν ότι αυτή η χώρα, όπως έλεγε και ο ποιητής, είναι δική τους και δική μας. Δεν μπορεί να αποφασίσουν ερήμην του κόσμου. Δεν μπορεί να λένε και να κάνουν ό,τι θέλουν. Υπάρχουμε κι εμείς. Και πολύ περισσότερο υπάρχουν τα παιδιά μας. Εμείς μετά από λίγο καιρό, μακάρι να δεν γίνεται αυτό, να ζήσουν όλοι αιώνια, δεν γίνεται. Τα παιδιά μας θα είναι αύριο. Και έχει μεγάλη σημασία να μεταφέρουμε μόνο ένα μήνυμα. Και μια στάση ζωής που λέει τι, είμαστε έντιμοι άνθρωποι, είμαστε καλοί άνθρωποι, μπορούμε να αγαπάμε, μπορούμε να βρισκόμαστε, μπορούμε να είμαστε αλληλέγγυοι ο ένας τον άλλον στα πιο δύσκολα. Όλα όσα έχουμε ζήσει μέχρι τώρα, με καλές προσπάθειες, σπουδαίων ανθρώπων, βλέπετε ότι το έλλειμμα που καταγράφεται στο τέλος είναι ένα. Το ήθος, η εντιμότητα και η αξία. Είναι αλήθεια ή όχι. Έτσι έχουν τα πράγματα. Λένε κάποιοι, πολύ ωραία, είσαστε καλά παιδιά, είσαστε συμπαθείς, έχετε καλή προαίρεση, πρόγραμμα έχετε. Πείτε μου σας παρακαλώ, υπάρχει κανένας συνδυασμός 50 χρόνια τώρα που μπορώ να αφουγκράζομαι τη ζωή, το χώρο και την πολιτική ζωή, να υπάρχει χώρος που να μην έχει πρόγραμμα? Το πρόγραμμα δεν είναι η πανάκια πάντα. Κανένας δεν θα διαβάσει το πρόγραμμά μας. Αλλά για το πρόγραμμα αυτό σας λέω ότι είναι εκπληκτικό. Απόρρια και αποτέλεσμα ανθρώπων οι οποίοι μελέτησαν ειδικά τις περιοχές της περιφέρειας Αττικής και συνέταξαν βάση των προβλημάτων και τις όποιες δυνατές ή εφικτές λύσεις. Αλλά δεν μπορεί να υπάρξει ποτέ καμία λύση αν εμείς δεν είμαστε εκεί. Αν εμείς δεν είμαστε καθαροί. Αν εμείς δεν προστρέξουμε στα προβλήματα.
Επειδή ο φίλος μου, ο Χρήστος Κουρούσης, ελπίζω να με λες φίλο και μετά από μερικά χρόνια και να το εννοείς, και εγώ το ίδιο για σένα. Ο Χρήστος Κουρούσης είναι ένα καταπληκτικό παιδί. Πραγματικά. Τον έχει συγκινήσει και με τον τρόπο και με τη σκέψη του, με τη συγκρότησή του, με την διαισθητικότητά του, με την αποφασιστικότητα και το πάθος που έχει να πάμε μπροστά. Και δεν θα το χαρίσουμε σε κανέναν. Ειλικρινά σας λέω ότι με συγχωρείτε που θα το πω, αλλά δεν θα το μεταφέρω έξω από την αίθουσα. Κάτι νιώθω, διαισθάνομαι, ότι αυτή η Κυριακή που θα γίνουν οι τοπικές εκλογές θα σημάνει κάτι για όλους μας. Και θα νικήσουμε. Αυτό μόνο θέλω να πω. Εγώ θα έλεγα... Επειδή αισθανόμαστε ντροπή για κάποια πράγματα, νομίζω ότι γι' αυτό είμαστε όλοι απόψε εδώ. Είναι ένα κοινό χαρακτηριστικό όλων μας. Γιατί δυστυχώς αρκετοί πολιτικοί υπάρχουν. Θα ήθελα ο καθένας να λέει το όνομά του και το επάγγελμά του, βασικό δηλαδή, να λέει το όνομά του και το επάγγελμά του και κάτι άλλο με τη σειρά που έχουμε κάτσει, να ξεκινήσουμε από τα αριστερά λοιπόν. Έλεγε σε ένα βιβλίο «Ταξιδεύοντας», με συγχωρείς, όχι «Ταξιδεύοντας», το αναφορά στο τέλος. Ο Καρατσάκης έλεγε να μας τα φέρει ο Θεός αριστερά. Το ρωτάει λοιπόν ο συνομιλητής, συνδετήμονας, εν πάση περιπτώσει, γιατί λέει, μα όλο λέμε να μας τα φέρει δεξιά και είναι μαύρα. Ας μας τα φέρει δεξιά. Και τα αριστερά μαύρα είναι κάποια φορά. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε από τις κυρίες. Δυνατά, ψηλά, κεφαλή. Λέγομαι Όλγα Συνογιάννη. Είμαι σχεδιάστρια διακοσμήτρια εσωτερικών χώρων. Εργάζομαι στον Οργανισμό Σχολικών Κτηρίων. Και λέω ότι σε αυτές τις εκλογές δεν θέλω, ανεβαίνω στο άμα πολιτών. Είμαι δικηγόρος, είμαι φίλος του Γιάννη Δημαρά και του κ. Κουρούση. Αυτή τη φορά στρατεύομαι και εγώ μαζί τους όπως και εσείς οι άλλοι εδώ, γιατί υπάρχει ένας αντικειμενικός στόχος. Αυτό που σήμερα βιώνουμε σαν πολίτες αυτής της χώρας δεν πρέπει να το αφήσουμε να το βιώσουμε για τα παιδιά μας. Λοιπόν, ας αποτελέσουμε την αφορμή και την απαρχή για να ξυλωθεί αυτό το κουβάρι. Αυτός είναι ο λόγος. Καλησπέρα. Ονομάζομαι Ευκαρσία Αλεξάνδρα. Είμαι κόντρα δημοκρατικό του Ιωδονομικά. Και ένα ευχαριστώ. Όλοι μαζί μας στον Γιάννη που τον αγαπώ πολύ. Δυνατά, δηλαδή. Επιμελίδα που με την εδώ και 12 χρόνια και είμαι γενικός πολιτές του Της Ένωσης Μεταναστών. Ελλάδας. Πιστεύω στον κύριο Δημαρά ότι θα κάνουμε... Και μικρόφωνα προστάζει. Τους ανοίγει. Θα το κουμπί και ανοίγει. Καλησπέρα, λέγομαι Κωστούλας Κωνσταντίνος, είμαι πολιτικός μηχανικός, ελεύθερος επαγγελματίας. Στηρίζω τον Γιάννη Δημαρά, τον ξέρω χρόνια και για το ήθος του αλλά και για την παιδεία του. Γεια σας, ονομάζομαι Σοφία Παπαπούλου, είμαι συνέχεια